Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο βρίσκομαι στη Μασσαλία με μοναδικό στόχο να περάσω από τις πιο επικίνδυνες περιοχές της, ώστε να διαπιστώσω εγώ ο ίδιος αν ισχύουν όλες αυτές οι φήμες που την κατατάσσουν μία από τις πιο επικίνδυνες πόλεις στην Ευρώπη. Φυσικά θα ακολουθήσουμε και κάποιες δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μας. Με μοναδικό κανόνα την απόλυτη ειλικρίνεια όπως πάντα. Και φυσικά κανένα στημένο σκηνικό. Η Μασσαλία έχει μετατραπεί τα τελευταία χρόνια σε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα αστικής βίας και εγκατάλειψης στην Ευρώπη. Το 2023 καταγράφηκαν πάνω από 45 δολοφονίες που σχετίζονται με το εμπόριο παράνομων φαρμάκων. Οι περισσότερες με Καλάσνικοφ μέρα μεσημέρι μπροστά σε ανυποψίαστους πολίτες. Οι αρχές κάνουν λόγο για συμμορίες με στρατιωτική οργάνωση. Ομάδες που έχουν στήσει παράλληλες δομές εξουσίας μέσα στις γειτονιές. Παιδιά 12 και 13 ετών χρησιμοποιούνται ως τσιλιαδόροι, ενώ τα ράτες πολυκατοικιών λειτουργούν σαν καραούλια. Το 80% των υποθέσεων παραμένει ανεξιχνίαστο και συχνά η αστυνομία δεν τολμά να επέμβει χωρίς τη συνοδεία ειδικών μονάδων. Το επίκεντρο αυτής της καθημερινής βίας είναι τα Quartier Nord, τα βόρεια προάστια της πόλης, La Castellane, Les Flamands, Felix Piat. Εκεί βρίσκονται τα περισσότερα points de deal, τα σημεία διακίνησης παράνομων φαρμάκων συγκεκριμένα, με ημερήσια έσοδα που φτάνουν ακόμη και τις 80.000 ευρώ. Η ίδια η κυβέρνηση τα έχει χαρακτηρίσει ως ζώνες προτεραιότητας στην ασφάλεια, κι όμως για πολλούς κατοίκους η καθημερινότητα παραμένει ανεξέλεγκτη. Μια καθημερινότητα όπου ο φόβος είναι μέρος της ρουτίνας. Ξεκινήσαμε το διπορικό μας από το Vieux-Port, το πιο κλασικό σημείο στο κέντρο της Μασσαλίας. Εδώ θα δεις απ' όλα εκατοντάδες βάρκες και πλοία, τουρίστες, street artists, κάποιους άστεγους που έχουν βρει καταφύγιο γύρω από το λιμάνι και μια ελαφριά μυρωδιά ψαρίλας που πλανάται στον αέρα. Καθώς οι ψαράδες στείνουν από νωρίς το πρωί τους πάγκους τους με τη λία της ημέρας, ελπίζοντας να πουλήσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Η πόλη ιδρύθηκε τον 6ο αιώνα π.Χ. από Έλληνες φωκαείς και το λιμάνι αυτό υπήρξε το κέντρο μιας από τις πρώτες ελληνικές απικίες στη Δύση. Για αιώνες ήταν ένα από τα πιο σημαντικά λιμάνια της Μεσογείου. Bonjour. Bonjour, monsieur. Fresh. Fresh. Fresca. Φρέσκα. Πω. Μυρίζει και υπέροχα. 2 κιλά 15 ευρώ, τα 3 κιλά 20. Αξίζει νομίζω, έτσι. It's good. It's good. Fresh. This. Ça aussi, c'est bon. Okay. Bonjour. Merci. Αφήνοντας πίσω μας το ιστορικό λιμάνι και την ψαρίλα από τα εκατοντάδες φρέσκα ψάρια, κατευθυνθήκαμε προς το εμπορικό κομμάτι του κέντρου. Εκεί δεν θύμιζε σε καμία περίπτωση επικίνδυνη πόλη. Αντιθέτως, έβγαζε ένα πιο ευρωπαϊκό vibe. Καθαρές προσώψεις, εμπορικά μαγαζιά, κόσμος να περπατάει χαλαρά, τουρίστες, καφετέριες με τραπεζάκια έξω. Αλλά και εδώ υπήρχαν μικρά σκηνικά, κυρίως από μετανάστες που σου υπενθυμίζουν ότι βρίσκεσαι στη Μασσαλία. Τώρα, η περιοχή γύρω από το λιμάνι, σύμφωνα με τους τουρίστες, είναι ασφαλής. Ωστόσο, λίγο πιο πάνω βρίσκεται ένα στενάκι εν ονόματι Νοάλες και συγκεκριμένα θεωρείται η κοιλιά της Μασσαλίας, όπου εδώ, ειδικά το βράδυ, έχουν σημειωθεί αρκετά περιστατικά εγκληματικότητας. Συνεπώς, είναι μια αγορά πολυπολιτισμική, στην οποία θα βρεις αφρικάνικο φαγητό, θα βρεις πάγκους που πουλάνε μετανάστες, προϊόντα και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Πάμε να δούμε αν χρειάζεται να δούμε κάτι, τέλος πάντων. Buongiorno. Where are you from? From here. Frontière. Yes. Speak English? No. No. Okay. This area is dangerous. Film. Yes. Film. Yes. Oh, Film. bien. Here it's okay. Good. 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 Okay. Good ici. Okay. Thanks a lot. Thanks a lot. Coffee. Coffee. Viens boire coffee. Okay. Hey. Πάμε μέσα. Coffee, yes. Et l'autre? Two coffee. Ευχαριστώ πολύ. C'est moi qui paye, hein? Yes, I pay. No you. Me. No, please. Non. Please, my friend. Prends pas l'argent. Please, no. Non. Απίστευτος. Ευχαριστώ, thank you. Αφού ήπιαμε ένα γρήγορο καφεδάκι, πέρασα απέναντι κατευθείαν στον πάγκο της Λαϊκής, όπου γινόταν πραγματικά χαμός. Είχε μεγάλη ποικιλία σε λαχανικά και φρούτα, στιβαγμένα με πολυμεράκι και παντού μυρωδιές από βότανα, σκόρδα και μπαχαρικά. Μια μικρή λαϊκή μεταναστών αποκλειστικά με κόσμο από κάθε γωνία, που είχε στήσει το δικό του μπαζάρι στη μέση του δρόμου. One banana, can I buy? No. No. Ça c'est banane plantain. What is plant? Là-bas, banana. What is plant banana? Ça c'est plantain. Plantain. Ouais. This one? Ouais. Oh, 3 euros. 3 euros. Kilo. 3 euro and 1 kilo. Okay. The only one?
Thanks a lot. Συγκεκριμένα είναι είδος μπανάνας από την Κολομβία που δεν τρώγεται ομοί. Έχει πιο σκληρή φλούδα, πιο πολύ άμυλο και λιγότερη ζάχαρη. Χρησιμοποιείται κυρίως στη μαγειρική, τηγανιτή, βραστή ή ψητή και τη σερβίρουν συχνά σαν συνοδευτικό αντί για πατάτες ή ρύζι. Δεν την πήρα για να την τηγανίσω, η αλήθεια είναι, καθώς δεν γνώριζα μέχρι εκείνη τη στιγμή ότι έπρεπε. How much? 1.10. Two for you. Thank you. Thanks a lot. Η μπανάνα κόστησε 1 ευρώ, ωστόσο είναι σαν 2 μπανάνες μαζί. Και λογικά και γευστικά πρέπει να διαφέρει, γιατί είναι λίγο πιο μουσταρδί. Αρκετά νόστιμη εντωμεταξύ και σε μπουχτίζει από την πρώτη κιόλας μπουκιά. Πολύ πιο έντονη γεύση της, σαν φρουτόκρεμα από μπανάνα είναι. Γίναμε μάγκες. Έχοντας λάβει μια καλή πρώτη εικόνα από το κέντρο της Μασσαλίας, ήρθε η ώρα να πάρω το μετρό. Το μέσο που θα με μεταφέρει στα βόρεια προάστια. Εκεί θα μπω βαθιά μέσα σε περιοχές που πολλοί ντόπιοι αποφεύγουν. Και θα δούμε από κοντά αν όλα αυτά που ακούγονται ισχύουν ή όχι. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται ακραία σκηνικά. Δυστυχώς φτάσαμε στη Φέλιξ Πιάτ, κοινώς την πιο εγκληματική περιοχή της Γαλλίας. Δυστυχώς όμως λέω γιατί με το που μπήκαμε είχε φρουρό, ειδοποίησε λίγο πιο κάτω, μας περίμεναν και ήρθαν 2 παλικάρια, όχι τόσο ευγενικά, που μας είπαν απλά να σβήσουμε το πλάνο και να μην ξαναγράψουμε. Όπως βλέπετε ακριβώς πίσω μου έχει και ένα καμένο αμάξι, μια άλλη φούλα θέλει βασικά. Και είναι φρέσκο καμένο μάλιστα. Πίσω είναι αυτά τα κτίρια που βλέπετε και στεγάζουν 100% μετανάστες. Δείτε τα. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε με τα πόδια. Περίπου 10 λεπτά υπάρχει μία ακόμη ιδιαίτερη περιοχή. Εν τέλει πήραμε Uber, καθώς μπερδέψαμε τους δρόμους. Και το πρώτο πράγμα που ρώτησα τον οδηγό ήταν... This place is dangerous. Yeah. Really? Really. Okay. With guns and... Yeah. Oh, really? I don't have me with my taxi. I don't enter. Okay. The first time. Let's go inside. Don't worry. Yes. I like these places. I go. Thanks a lot. Okay. Και κόστησε 30 ευρώ. I say you for me. Okay. I explain because I'm old and you are young. Okay. Thanks a lot, my friend. Yeah, but nothing. Have a nice day. Same to you. Good luck for me. You are strong. Yes. Strong is my soul, don't my hands. Ελπίζω να κατάλαβε. Δεν θα σας κρύψω ότι βγήκα λιγάκι απογοητευμένος από το αυτοκίνητο. Όχι γιατί φοβόμουν, αλλά γιατί ένιωθα ότι ίσως να μην μπορέσω να καταγράψω αρκετά πράγματα, όπως στην προηγούμενη περιοχή. Συγκεκριμένα η περιοχή λέγεται Les Flamands και έχουν καταγραφεί μέσα δεκάδες περιστατικά παραβατικότητας, χρήση παράνομων φαρμάκων, εμπρισμό σπιτιών, ακόμη και απώλειες ζώων τα τελευταία 10 χρόνια. Η περιοχή μπαίνοντας έδειχνε φυσιολογική. Δεκάδες αυτοκίνητα να πηγαίνουν έρχονται, παιδιά στο δρόμο, μια κανονική καθημερινότητα. Αλλά δυστυχώς όσο προχωρούσα μέσα το κλίμα άλλαζε. Τα βλέμματα έγιναν πιο αυστηρά, οι δρόμοι πιο ήσυχοι και κάποιες κινήσεις έκαναν να καταλάβεις ότι δεν είσαι ευπρόσδεκτος, με κάμερα ή και χωρίς. Λοιπόν ομάδα, 3 μέρες μετά, φύγαμε δυστυχώς όταν ήρθαμε, καθώς και μας σταμάτησαν στον δρόμο κάποια άτομα και μας είπαν να μην τραβάμε και να φύγουμε από εδώ, αλλά και λίγο μετά που προχωρήσαμε χωρίς κάμερες και οτιδήποτε, μπήκαμε σε ένα κτίριο και ο άνθρωπος μας είπε αν θέλουμε να αγοράσουμε 2 διαφορετικών ειδών και να φύγουμε αλλιώς. Και φύγαμε εν τέλει. Άφησα τον Πέτρο έξω στο σούπερ μάρκετ, ένα αλτί που έχει, και κατευθύνομαι μόνος μου στην περιοχή ώστε να δείξω όσο περισσότερα μπορώ. Λοιπόν, μάγκες, είμαι πολύ περήφανος για μένα. Κατάφερα σε ένα μισάωρο να γνωρίσω τα παλικάρια να με συμπαθήσουν πάρα πολύ και να συνοηθώ ότι δεν θα τους δείξω πουθενά, θα τα κρύψω όλα. One moment, brother! Θα τα δείξω όλα, θα τα κρύψω όλα και θα με ξαναγήσουν εδώ, θα μου πούν τι παίζει, χωρίς να ξέρω αγγλικά, χωρίς κανένα μέσο, χωρίς τίποτα, ρε μάγκες, το ορκίζομαι. Εσείς απλά κάντε ένα subscribe, με βοηθάτε απίστευτα. Τρέμω από τη χαρά μου τώρα και από αυτό που ζω. Δεν φοβάμαι καθόλου. Έχω έναν αρμονιστή, έχουμε γίνει πραγματικά φίλοι. Και εδώ είναι το γκέτο. Τέλος πάντων, εδώ γίνονται οι διακινήσεις, μέσα είναι τα πράγματα και υπάρχουν deliveries με μηχανάκια που θα μας ξαναγήσουν και θα μας δείξουν τι έχει περιοχή. Μην τολμήσετε και έρθετε μόνοι σας. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνετε κάτι αντίστοιχο και φυσικά εγώ στο τέλος θα αφήσω κάτι να στηρίξω την περιοχή. Και όχι αυτό που κάνουν, αλλά αυτό που με βοηθάνε να δείξω σε εσάς και να μην κάνετε ίδια πράγματα. Λοιπόν, φεύγω, πάω με το μηχανάκι και να δούμε τι θα γίνει. Εδώ πέρα έχει το πράγμα. Θα φάει μπλουρ, εννοείται, δεν το βλέπετε. Άλλο εδώ πέρα νάιλον. Εδώ πέρα θα κάνουν ένα απλό τσιγαράκι και εδώ μέσα ο μπρο έχει cash. Fucking cash, σε 10 ευρώ βέβαια όλα, αλλά εδώ κάνει τη δουλειά του. Και με ένα μηχανάκι το οποίο δεν μπορώ να δείξω περισσότερα για να μην καταλάβετε τι μάρκα είναι κλπ. Αυτά σε γενικές γραμμές προς το παρόν και βλέπουμε πώς θα εξελιχθεί η φάση. Λοιπόν, επίσης εδώ είναι η είσοδος.
Εδώ είναι η είσοδος και εδώ αριστερά, δεν με αφήνουν να δείξω, είναι η σκοπή. Επομένως κρατάνε walkie-talkie και όποιος μπαίνει, ειδοποιούν και έρχονται με τη μία οι άνθρωποι που κάθονται εδώ, σκοπό θα το έλεγα. Οπότε τώρα περιμένουμε να δούμε τι άλλο έχω κανονίσει να μου δείξουν, να μου φέρουν, δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ να συνεννοηθώ και καλά. Μιλάνε μόνο αγγλικά, μόνο γαλλικά και ο ένας μόνο μιλάει λίγα αγγλικά και προσπαθώ να συνεννοηθώ μαζί του. Και είναι πάρα πολύ ευγενικοί μαζί μου, δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν κινδυνεύω και όλα καλά. Βάλε πράγμα μέσα. Wow, chocolate. Χλου. Smells. Μυρίζει. Εν τω μεταξύ μυρίζει πάρα πολύ έντονα σε σχέση με τα δικά μας. Hello my friend. Σε σχέση με τα δικά μας. Που έχω μυρίσει σε ομόνιες και λοιπά, έτσι δεν κάνω εγώ, μακριά από αυτά. Λοιπόν, μάγκες, μπαίνουμε μέσα. Απίστευτη εμπειρία ζω. Εντάξει, πραγματικά δεν το περίμενα να γίνει αυτό και δεν τα παράτησα. Ξαναήρθα σήμερα και είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενος και ευγνώμων. Εδώ το μηχανάκι έξω, μπαίνουμε. See you later, brother. Anything you want, send me. Okay. Really. Thanks a lot, my friend. Λοιπόν, μπαίνουμε. Παιδιά, μυρίζει όλο χόρτο. Εδώ για κάποιο λόγο έχει εφημερίδες. Αν και τους είπα ότι δεν θέλουν blur, δεν θέλουν καν να τους δείξω, εντάξει, δεν εμπιστεύονται και οποιονδήποτε. What is this? No, brother, no, I don't. Only legs. Και αυτά τα φέρανε εδώ για να μην καταλάβουν πού είμαστε, πού βρισκόμαστε. Απίστευτο ρε μάγκες. Απίστευτο. Γι' αυτό τα βάλανε εδώ πέρα τις εφημερίδες, για να μην φαίνεται που είμαστε. Οκ, let's go see. Ναι, yes. Δεν κουνιέμαι, μου έχουν πει να μην κουνιέμαι, για να μην φανούν πλακάκια ή οτιδήποτε άλλο. Έχουν εφημερίδες εδώ, για να μην ξέρει κανένας πού είμαι. Τι έχουμε εδώ? Ωραία, φίλε. Αυτό ξέρετε το λευκό τι είναι, δεν χρειάζεται να σας πω. Πού θες? Εδώ να το κάνω έξω. Θες πιο μέσα? Και είναι ολόκληρη σακούλα, έτσι. Όπα, βγάλει κιόλας ο άνθρωπος. Ωραία, φίλε, πλάκα ολόκληρη. Amazing. Fresh. How much for this all? 10.000. Οκ, δεν ξέρω πόσο είναι, θα δούμε. Gang. Ωραία, τέλεια. Μέχρι εδώ είμαστε καλά. Ωραία, φίλε. Δεν θέλω. Ευχαριστώ. Όχι, no, thank you. Ωραία, μάγκες, να το. Ακραίο. Μου έδωσε ο άνθρωπος κιόλας. Το θέμα είναι τι το κάνεις τώρα αυτό, αλλά τέλος πάντων. Thank you, my friend. Το βάζω πίσω. Amazing. Ακραία πράγματα ζούμε. Λοιπόν, μάγκες, ανεβαίνω στη μηχανή, με πάει ένα tour, δεν ξέρω που πάμε, το κουπάκι μας. Εμπιστεύομαι 100%, όπως και αυτοί που με αφήνουν να το βιντεοσκοπώ, οπότε πάμε, αυτό είναι. Η αλήθεια είναι ότι το να ανέβει σε μια μηχανή ενός ξένου τύπου γκάνγκστερ μέσα σε ένα από τα πιο σκληροπυρηνικά γκέτο της Μασσαλίας αποδεδειγμένα μπορεί να αποβεί μοιραίο. Μην εμπιστεύεστε ποτέ αγνώστους και ειδικά σε τέτοιες καταστάσεις που ειλικρινά εύχομαι να μην βρεθείτε ποτέ. Το δικό μου παιδικό παρελθόν δεν ήταν φυσιολογικό και ίσως γι' αυτό να είμαι λίγο πιο εξοικειωμένος και λίγο πιο προβλέψιμος στο πώς αντιδρώ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν ήταν λάθος. Εν τέλει με έκανε απλώς μια γύρα μέσα στη γειτονιά και μόλις γυρίσαμε πίσω δεν περίμενα με τίποτα να συμβεί αυτό που ακολουθεί. Έχει έρθει αστυνομία μεταξύ μάγκες. Δεν ξέρω γιατί. Έχει έρθει αστυνομία. Ακραία πράγματα ζω. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε. Σήμερα βρήκαν. Είχα πραγματικά ασπρίσει γιατί θα μπορούσα να μπλέξω πάρα πολύ εύκολα από το πουθενά. Είτε αν η αστυνομία με θεωρούσε συνεργό του στη διακίνηση, είτε ακόμη και αυτοί αν με περνούσαν για ρουφιάνο ή κάτι τέτοιο. Ολόκληρη αστυνομία έχει περάσει, παιδιά. Δεν ξέρω γιατί. Οκ. Περιπολικά ολόκληρα. 2. Φανταστείτε τώρα να μπλέξω κι εγώ, Μην γίνει κανένας έλεγχος τώρα. Yes, brother, yes. Εδώ είμαστε. Πριν ήμασταν. Δείχναμε παράνομες ουσίες και τώρα αστυνομία. Και γυναίκες. Ακραίο αυτό που ζω. Λοιπόν, έχουμε βγει εδώ στην άκρη, έχουμε αφήσει το μέρος. Έχει έναν αστυνομικό εκεί στη γωνία, κάτι παραμονεύει, κοιτάει και εδώ πέρα τα περιπολικά έχουν κλείσει το δρόμο και ψάχνουν. Ευελπιστώ να μην γίνει κάτι και να μην μπλέξω φυσικά, αλλά και γενικά να μην γίνει κάτι μακριά. Yes, brother. Πώς έγινε αυτό δεν ξέρω. Αστυνομία εδώ, παιδιά, όπως σας είπα, κάτω από το γκέτο. Απίστευτο πράγμα, απίστευτο. Εδώ είναι ο φρουρός που ειδοποίησε με το που ήρθε. Δεν ξέρω αν ακούστηκε, αού, φώναζε, για να αρχίσουν να κρύβουν τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, βάζουν σκυλιά μέσα. Πάει. Αυτό που είδατε πριν, λογικά δεν θα υπάρχει ξανά. Δείτε εδώ, πάει με σκυλί μέσα. Τι ζούμε, ρε παιδιά, αυτό είναι πρωτόγνωρο. Ούτε στο εξωτερικό τέτοιο ρεπορτάζ. Λιάγκα, δεν σε βλέπω. Ακραίο. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ, ο άλλος άνθρωπος έχει τώρα και αυτό εδώ. Μάλλον ψάχνει κάτι με αυτό, δεν ξέρω.
και μπαίνουν μέσα στο γκέτο. Λοιπόν, μάγκες και κουκλάρες, φεύγω. Μου είπαν οι άνθρωποι να φύγω και να έρθω 8 η ώρα ή όταν θα μου στείλουν μήνυμα. Έχουν το Instagram μου. Γιατί υπάρχει περίπτωση η αστυνομία να μου πάρει το κινητό και να σβήσει τα πλάνα ή γενικά να δει τι έχω καταγράψει και να μπλέξουν. Οπότε φεύγω, διακριτικά εξαφανίζομαι και πάμε σε άλλη περιοχή. Πάμε να βρούμε κάτι να φάμε. Δεν ξέρω. Συνειδητοποιήσω λίγο τι έχω δει και τι έχω ζήσει και συνεχίζουμε το κουπάκι μας. Ευχαριστώ για όλα, είμαι ευγνώμων και μαζί θα τα ζήσουμε όλα, μάγκες. Βασικά το καλύτερο που μπορούμε να φάμε τώρα είναι ένα σκουπ πρωτεΐνης σε σεκεράκι, άντε και ένα δεύτερο, το οποίο θα μας αποδώσει 5 ανώστιμα και πολύ γρήγορα γραμμάρια πρωτεΐνης για να συμπληρώσουμε τα χαμένα γεύματα που χάσαμε. Βρείτε την πρωτεϊνάρα μου Isolate αλατσιμένη καραμέλα που λατρεύω και αγαπώ και την παίρνω πάντα μαζί μου από gymbeam.gr που είναι ο χορηγός μου. Μην ξεχνάς στο τέλος της παραγγελίας τον κωδικό έκπτωσης Γιαννέλης 5 γιατί έτσι με στηρίζεις να συνεχίσω το έργο μου. Και φυσικά λαμβάνεις και έκπτωση. Τέλος, στείλε μου την παραγγελία που έκανες με τον κωδικό Γιαννέλης 5 στο Instagram γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα βγάζω έναν νικητή, ο οποίος κληρώνεται και κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι για να πάρει οτιδήποτε θέλει. Ευχαριστώ απίστευτα, το έχετε ρημάξει, μάγκες και κουκλάρες. Η επόμενη περιοχή που επισκέφθηκα ήταν ίσως το πιο σκληρνό πυρηνικό γκέτο της πόλης, εν ονόματι La Castelline. Εδώ έχουν σημειωθεί ένοπλες συγκρούσεις μεταξύ συμμοριών, πυροβολισμοί στη μέση του δρόμου, κατασχέσεις τεράστιων ποσοτήτων παράνομων φαρμάκων, ακόμη και επιθέσεις σε αστυνομικούς. Η αστυνομία μπαίνει μόνο οργανωμένα και πολλές φορές ούτε τότε. Ο κόσμος έχει συνηθίσει τα μπλόκα, τις ειρήνες και τις εντάσεις σαν να είναι καθημερινότητα. Κι όμως από αυτήν ακριβώς τη γειτονιά ξεκίνησε ο Ζινεντίν Ζιντάν, ένα παιδί από τα χαμηλά που μεγάλωσε μέσα σε αυτά τα μπλοκ και κατάφερε να γράψει ιστορία. Δυστυχώς φύγαμε κακήν κακός από την περιοχή που μεγάλωσε και έζησε ο Ζινεντίν Ζιντάν και πέρασε τα παιδικά του χρόνια παίζοντας και μαθαίνοντας τόσο καλό ποδόσφαιρο ώστε να εξελιχθεί σε έναν θρύλο του ποδοσφαίρου. Καθώς με το που μπήκαμε μας άφησε το ταξί λίγο πιο μετά από την είσοδο, που η είσοδο είχε πάλι σκοπούς παρομοιότυπους με την προηγούμενη. Μας όρμησαν κατευθείαν, μας ρώτησαν αν θέλουμε να αγοράσουμε κάτι παράνομο τέλος πάντων. Είπαμε όχι, θέλουμε να πάμε να δούμε το γκράφιτι του Ζιντάν και με τη μία βγήκανε 15 άτομα και μας είπαν να αφήσουμε το κινητό από τα χέρια, να το βάλουμε στην τσάντα και να φύγουμε, να μην βγάλουμε τίποτα. Και μας ακολούθησαν μάλιστα μέχρι το λεωφορείο για να μπούμε και να εξαφανιστούμε από την περιοχή. Full σκληρό πυρηνικό γκέτο, δεν μπαίνει κανείς. Πολύ δύσκολη φάση, πολλά εγκλήματα έχουν γίνει μέσα, ακόμα και απόπειρες δολοφονίας ή ακόμη και δολοφονίες έχω δει στο ίντερνετ σε κάποια βίντεο. Οπότε ναι, το καλό είναι ότι μου έστειλε το φιλαράκι από την προηγούμενη περιοχή και Gangster Area μήνυμα και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αλλά να σας πω την αλήθεια, λίγο ξενέρωσα που δεν βγάλαμε έστω λίγο το γκράφιτι του Ζιντάν ή να πατήσουμε λίγο εκεί που μεγάλωσε. Αυτό είναι. Υγεία. Λοιπόν, η ώρα είναι 6 παρά 10 και πριν πάω στα παιδιά που είναι ακριβώς πιο κάτω, έχω έρθει στο Aldi του σούπερ μάρκετ να πάρω νεράκια τέτοια γιατί έχει full ζέστη και κάθονται στην είσοδο είναι κυρίως πιτσιρικάδες. Να τους τα πάω και να δω τι έχουμε να δούμε. Let's go, my friend! Thank you, brother. Let's go. Good stuff. Εδώ ο μάγκας κάνει τη δουλίτσα του, αλλά παράλληλα το διασκεδάζει και με τον τρόπο του. Έτσι εδώ στη σκοπιά. Πάει η τζι... Ωραίος. Και περιμένουμε το Big Boss. It's good? It's good, very, very good. Good quality? Good quality. Ωραίος. Άντε, yeah. All this? Yes, yes. How cigarettes this on day? 7. 7? 6, 7. Good, bro. Let's go, brother. Για να δούμε πού πάμε. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε τώρα. Extreme τρέχει ο μπρο μέσα στενά. Δυστυχώς η αστυνομία έκανε εξονυχιστικούς ελέγχους στην περιοχή και δεν μπορούσαμε να την ξαναεπισκεφτούμε, οπότε με έφερε στο στέκι που αράζουν και τρώνε καθημερινά. Φυσικά τίμησα κι εγώ, γιατί είχα πεθάνει της πείνας και η αλήθεια είναι ότι τα κρέατα στη βιτρίνα φαινόντουσαν φρεσκότατα, πολύ προσεγμένα και λαχταριστά. Μπαίνοντας παράγγειλα κατευθείαν μια τορτίγια με διπλό μοσχαρίσιο στέικ, λαχανικά και λίγη αλγερινή σος, full πρωτεΐνη μην ξεχνιόμαστε, τύλιγμα πάτημα στην τοστιέρα και... Thank you so much. Μάγκες, 10 ευρώ με διπλή μπριζόλα. Σε μια τορτίγια φυσικά χωρίς πατάτες, έτσι διατροφικά. Δείτε πόσο μεγάλο είναι, έτσι. Γενικά εδώ έχει δύο μαγαζάκια, τα οποία τα έχουν οι ίδιοι. Με πίτσα, γκριλ, τα πάντα γενικά, μπεργεράκια τα πάντα. Δίπλα ένα μάρκετ, πιο δίπλα κάτι με κινητά τηλέφωνα και πάλι έχει πράγματα που έχει ένα μάρκετ. Κάτω ένα κομμωτήριο από ό,τι μου είπανε και ένα ακόμα μαγαζί, καφετέρια κάτι. Ωραία μάγκες, δείτε πώς είναι.
Εντάξει, πλούσιο από ζουμερό μοσχαρίσιο κρέας με ωραία υφή, σωστά ψημένο και η αλγερινή σως το απογείωνε. Ήταν λίγο γλυκιά και λίγο spicy ταυτόχρονα. Τη λάτρεψα, μάγκες. Φοβερό ψητοπολείο, full value for money. Το κρεατάκι έχει μόνο πιπέρι πάνω. Κρεατάκι, 7,5 στα 10 easy, μάγκες. Τελειώνοντας με τις περιβόητες περιοχές, αυτό που συνειδητοποίησα σίγουρα ήταν ότι τις είχα υποτιμήσει. Και σε καμία περίπτωση δεν περίμενα να δω τέτοια σκηνικά να εξελίσσονται μπροστά μου. Και χωρίς υπερβολές, από όλα τα παρόμοια βίντεο που έχω κάνει στο παρελθόν, σε γκέτο και ιδιαίτερες περιοχές, αυτές εδώ ήταν οι πιο επικίνδυνες. Αλλά όταν έχεις αγνές προθέσεις, είσαι σεβαστικός, αληθινός και ντόμπρος άνθρωπος, πάντα και παντού θα υπάρχουν άτομα που θα το εκτιμήσουν. Τώρα η ώρα είναι 11:40 και βρισκόμαστε στην περιοχή Μπελσούντσε. Κοινώς μια περιοχή που είναι γνωστή ως παρακμιακή. Με λίγη αστυνόμευση, πορνεία και εμφανές κάποιες φορές περιστατικά εγκληματικότητας. Πάμε να την εξερευνήσουμε και να πάμε σιγά σιγά προς το σπίτι και αύριο πάλι να ξαναεπισκεφτούμε και πάλι τον γκέτο. Πρώτα ο Θεός και η Παναγία. Αρκετά βρώμικη θα έλεγα, με σκουπίδια ραδιασμένα εντός και εκτός κάδων σχεδόν παντού και δεκάδες ποντίκια να βολτάρουν ανενόχλητα δεξιά και αριστερά. Στο δρόμο είχε διάφορες παρέες μεταναστών, διάσπαρτες σε κάθε γωνία, χωρίς απαραίτητα να σημαίνει κάτι ανησυχητικό αυτό. Απλά είναι έτσι το vibe της περιοχής. Λοιπόν, έχουμε βρει εδώ ένα κύριο. Where are you from? I'm from Africa. Africa. Yeah. You stay here? Yeah, I stay here. I came here every time because I meet my friends here. We all came here. Okay. To have a fun, Yeah. It's dangerous here at night. At night here? Yes. No, I don't see something. No, it's not too dangerous. But everywhere is dangerous. Of course. So yeah, I think it's not so dangerous, but it's little bit. Little. Yeah. I smell drug now. Here? Yeah. No, we smoke. Smoke. We smoke hashish. Yes. Normal, of course, but I smell it. Good. Your name? My name is Oms. Nice to meet you, brother. Nice to meet you. You are a good guy. I think your eyes is clear. Yeah, you too, bro. Thanks a lot. Thanks for your hospitality. Τώρα θα μας ξεναγήσει εδώ λίγο στην πλατεία που συχνάζουν και αράζουν και θα δούμε εδώ πέρα τι παίζει και αυτά. Καλό παλικαράκι είναι. Δεν έχει λεφτά να πάρει κινητό, εννοείται θα τον βοηθήσω. Ήδη τον βοήθησα με κάτι πολύ μικρό, αλλά εδώ έχει ένα αρχαίο εδώ μεταξύ, πολύ ωραίο και πεθαίνω για αρχαία. Hello guys. Bonjour. Look, I saw you. You see back there? You can go there and ask people, Yes. They will appreciate you, all right? Okay. Okay, don't go. Yeah, because I cannot go along here with my family. You can ask also my brother. Are you safe here? We are safe in Marseille, but not 100% because everybody have their story to tell, different life, Okay. Yeah, You have see these women? Yes. Outside? Yes, outside. Like which kind of women? Like for or... Yes. No, I don't know about that, Okay. I have my own friend. Okay, brother. Yeah. Okay, brother. Thank you, man. Thanks a lot. This is your family? Yeah, friends. Friends and family, but friends. We are all family, yeah. Thank you, brother. Yeah, you are. Stay safe. Yeah, big up. Bye, guys. Thank you. Λίγα μέτρα πιο κάτω γνώρισα επίσης δύο παλικάρια από την Νότια Αφρική έξω από έναν φούρνο. Φαινόντουσαν πολύ ταλαιπωρημένοι και μου ζήτησαν να τους πάρω κάτι για να φάνε. Φυσικά και δέχτηκα, έτσι. Γιατί ένα πράγμα που θα σε κάνει σίγουρα πιο πλούσιο άνθρωπο είναι να προσφέρεις οτιδήποτε μπορείς. Όχι γιατί σου περισσεύουν, αλλά γιατί θα ήθελες αν βρισκόσουν ή αν βρεθείς ποτέ σε αντίστοιχη κατάσταση έναν σαν και σένα να σε κάνει να χαμογελάσεις. Σε καμία περίπτωση δεν θα τους σώσεις έτσι, αλλά θα τους δώσεις ελπίδα ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν λυπούνται, αλλά συμπάσχουν, καταλαβαίνουν και ίσως έχουν περάσει κάτι παρόμοιο. Την επόμενη μέρα σηκωθήκαμε πολύ νωρίς, ούτως ώστε να επιστρέψουμε στην περιοχή για να χαιρετήσουμε τα παιδιά και να αφήσουμε το κάτι της μας που τους είχα υποσχεθεί. Αλλά πρώτα απ' όλα... Κιουάχ, έτσι λέγεται το μέρος. Κιουάχ. Οι οικοδομές δεν τις λες και πολύ παλιές και είναι και λίγο προσεγμένες, έτσι. Τουλάχιστον απ' έξω. Τώρα, τα μπαλκονάκια, τα χαμηλά είναι με σίδερα, λες και είναι φυλακές και αν δείτε, τα ρούχα είναι απλωμένα με σχοινιά. Αχρίαστη πληροφορία, αλλά σας μεταφέρω 100% την εικόνα που βλέπω κι εγώ ίδιος. Έχει γενικά εδώ ένα τεράστιο πάρκινγκ, κάποια ιδιαίτερα αμαξάκια λίγο διαλυμένα. Μπορεί να έχει γίνει κάποιο ατύχημα και να τα παράτησαν ή ξέρω να κάνουν κάποια διακίνηση με αυτό και να έγινε κάτι. Δεν ξέρω, απλά υποθέτω, έτσι. Από εδώ πέρα έχει άλλη μια είσοδο. Εντάξει, δεν θα μπούμε μέσα. Δεν μπορείς να μπεις και μέσα. Με κωδικό είναι. Ακραίο. Και πάμε να δούμε κιόλας εκεί πέρα. Έχει ένα γήπεδο. Το οποίο είναι μόνο σίδερα. Και μπασκέτα έχει. Μία μπασκέτα βέβαια. Αλλά ναι, εδώ παίζουν τα παιδάκια. Ιδιαίτερη γειτονιάκη περιοχή και γενικά η φάση όλη, έτσι. Thanks a lot. Thank you so much. Thank you so much, my friend. Be careful. Thank you. Thank you, my friend.
Thanks a lot. Γενικό συμπέρασμα. Σίγουρα στη Μασσαλία βρίσκονται κάποια από τα πιο σκληροπυρηνικά γκέτο όλης της Ευρώπης. Ωστόσο, στο κέντρο της δεν έχεις να φοβάσαι απολύτως τίποτα. Απλά είναι λίγο πολυπολιτισμικό. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο. Ως τότε,